Γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε καλοκαιρινό γλυκάκι και όχι μόνο. Έτσι θα φτιάξουμε κορμό, μοσαϊκό, σαλάμι, πείτε το πως θέλετε. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τα υλικά και τη συνταγή. Ανάβουμε τη φωτιά μας και θα βάλουμε 300 γραμμάρια μαργαρίνη ή βούτυρο, ό,τι θέλετε βάζετε. Θα χρησιμοποιήσουμε 2 συσκευασίες μπισκότα, θα τα δούμε σε λιγάκι. Πάμε να λιώσουμε το βούτυρο. Έτσι, μπορείτε να βάλετε ή βούτυρο ή μαργαρίνη, ανάλογα τα οικονομικά σας, αυτό είναι δικό σας θέμα, γίνεται και με τα δύο. 250 γραμμάρια μερέντα, πραλίνα φουντουκιού, έτσι ό,τι μάρκα θέλετε. Θέλω να αποφύγω τη μυρωδιά του κακάο, οπότε θα βάλω πραλίνα και σοκολάτα για να αποφύγω τη μυρωδιά του κακάο, γιατί σε πολλούς δεν αρέσει. Εδώ έχω 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος με 50 γραμμάρια γάλα, έτσι, το σύνολο 250 γραμμάρια. Λοιπόν, 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, 50 γραμμάρια γάλα. Το ρίχνουμε και αυτό μέσα. Προαιρετικά, εάν θέλετε, ρίχνετε λίγο κονιάκ. Και τέλος θα ρίξουμε 200 γραμμάρια κουβερτούρα, αφού κλείσουμε όμως τη φωτιά. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Η συνταγή είναι η συνταγή του 5 λεπτού, έτσι. Είδατε πόσο γρήγορα φτιάξαμε τη σάλτσα μας. Πάμε τώρα να σπάσουμε τα μπισκότα. Μην τα ψιλοκόβετε, θέλουμε χοντροκομμένα τα μπισκότα. Στα 2, στα 4 το πολύ. 2 συσκευασίες, 450 γραμμάρια δηλαδή. Ρίχνουμε λίγο κονιάκ. Προαιρετικά, αν δεν θέλετε να ρίξετε κονιάκ, μπορείτε να βάλετε γάλα. Ανακατεύουμε λιγάκι. Περίπου 50 γραμμάρια κονιάκ είναι το σύνολο. Να επαναλάβω, το αλκοόλ είναι προαιρετικό, αν θέλετε το βάζετε. Εντάξει. Ρίχνουμε τη σάλτσα μας μέσα που έχουμε φτιάξει. Τώρα ανακατεύουμε. Από τα πιο εύκολα γλυκά που υπάρχουν.
έτοιμο. Στρώχνουμε και αυτό. Εφόσον στρώσαμε, θα το βάλουμε στο ψυγείο τώρα για 10 λεπτά να σφίξει λίγο για να μπορέσουμε να του δώσουμε σχήμα. Λοιπόν, ένα ταρτάκι μετά, το αφήνει τόσο θέλετε, αρκεί να κρυώσει λίγο, αυτό μας ενδιαφέρει. Εντάξει. Το κρίνουμε λιγάκι έτσι με το χέρι μας, βλέπετε έχει σφίξει πλέον. Το τυλίγουμε. Παίρνουμε τις δύο άκριες, στρίβουμε λιγάκι από εδώ, στρίβουμε λιγάκι και από εκεί και είμαστε έτοιμοι. Θα το βάλετε τώρα στην κατάψυξη να κρυώσει καλά, έτσι, για να μπορέσουμε να το κόψουμε. Το γλυκάκι είναι έτοιμο. Αυτό ήταν λοιπόν το ένα, πάμε να φτιάξουμε τώρα και το άλλο. Διορθώνεται. Όταν σφίξει, βλέπετε, δεν έχει πρόβλημα. Γι' αυτό σας είπα κατάψυξη για λίγη ώρα. Σφίγγουμε λίγο από εδώ. Σφίγγουμε λίγο από εδώ. Λοιπόν, τα γλυκάκια μας είναι έτοιμα, θα τα αφήσουμε τώρα κατάψυξη να κρυώσουν καλά και σε λίγο θα σας δείξω τη συνέχεια. Λοιπόν, αφού αφήσαμε αρκετές ωρίτσες στην κατάψυξη, λοιπόν, όπως βλέπετε το σαλάμι μας είναι έτοιμο, το κόβετε μερίδες και τρώμε. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα δούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!